Τι γυρεύω μέσα σε αυτή την πλάνη. Η ξαστεριά απλώνεται πάντα στο βάθος και αγγίζει την οριζόντια γραμμή του κόσμου μέχρι εκεί που φτάνει το υπαρκτό και ο ουρανός τερματίζει. Άραγε πόσα διαστήματα απέχουν μέχρι την αρχή του μυαλού. Έφηβου αιώνιου στην ψυχή και μ' αρέσει αυτό που κάνει ο Πάνος. Ζήτησε να έχουμε σήμερα εδώ μουσική Doors, αλλά εγώ πιστεύω θα σου ταιριάζαν πιο πολύ Joy Division ή UNIK. Δεν παρενέβη όμως. Λοιπόν, τώρα να ευχαριστήσω τη Γερακίνα Μπουρίκα, τον Πάνο Παπαδάκη, την κυρία Αγγελική Σαράντη και τον κύριο Χρήστο Χαλβατζάρα. Ζητάω συγγνώμη, αλλά μερικές φορές θέλω σχονάκια, που θα μιλήσουν εδώ για το βιβλίο. Ένα λεπτάκι να έρθει και το μικρόφωνο. Τι γυρεύω μέσα σε αυτή την πλάνη. Η ξαστεριά απλώνεται πάντα στο βάθος και αγγίζει την οριζόντια γραμμή του κόσμου μέχρι εκεί που φτάνει το υπαρκτό και ο ουρανός τερματίζει. Άραγε πόσα διαστήματα απέχουν μέχρι την αρχή του μυαλού. Πόσες ζωές παρεμβάλλονται, πόσες στιγμές ζάλης ξεχνιούνται. Τα φώτα που με τυφλώνουν περιστρέφονται γύρω από τις αναρρύθμιτες αγωνίες που γεμίζουν τις μικρές στάλες βροχής που μπαίνουν τόσο ξαφνικά στις κόρες των ματιών μου. Μόνο θολά τοπία εμφανίζονται μέσα από υγρά βλέμματα. Δεν έχουν καμία αλμύρα. Κυλούν στο δέρμα και λιμνάζουν στις άκρες των ποδιών, νοθεύοντας τα ριάκια που τρέχουν στο δρόμο. Η ματιά μου στέκει στα φωτεινά διαγράμματα των εικόνων που ξετυλίγονται μπροστά μου και μένω σιωπηλός, προσπαθώντας να ονειρευτώ το μέσα τους. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Γερακίνα Μπουρίκα, θα είμαι η συντονίστρια αυτής της βραδιάς. Εγώ δεν θα σας καλωσορίσω σε μία παρουσίαση βιβλίου. Απόψε θέλω να σας καλωσορίσω στον κόσμο του Πάνου Μυρμικίδη. Σε έναν κόσμο φτιαγμένο από έρωτα, σμιλεμένο από όνειρα και ντυμένο από αλήθεια. Συνοδεί σε αυτό το υπέροχο ταξίδι μας θα είναι ο κύριος Χρήστος Χαλβατζάρας, η κυρία Αγγελική Σαράντη και ο κύριος Πάνος Παπαδάκης. Ο Χρήστος Χαλβατζάρας, όπως οι περισσότεροι προφανώς το γνωρίζετε, είναι ηθοποιός. Έχει μακρά πορεία στο θέατρο, κυρίως στο Θεσσαλικό και στα Τιμπεθέ, όπως και τα τελευταία χρόνια παρουσιάζει ποιοτικές δουλειές στην τηλεόραση και τον κινηματογράφο. Έχει ασχοληθεί με όλα τα είδη του θεάτρου και το ξεκίνημα της βραδιάς σήμερα νομίζω ήταν συγκλονιστικό ήδη με τη φωνή του και την απόδοση του κειμένου. Η κυρία Αγγελική Σαράντη απόψε μας ήρθε από τον Πειραιά, είναι Πειραιώτισσα, έχει σπουδάσει ελληνική φιλολογία, έχει ειδικευτεί στη μεσαιωνική και βυζαντινή φιλολογία. Σήμερα διατελεί επιστημονική συνεργάτης βουλευτή, όμως έχει εργαστεί και στο και σαν καθηγήτρια. Και φυσικά ασχολείται με τη συγγραφή στίχων, παιδικό διήγημα και έχει ήδη ολοκληρώσει το πρώτο της παραμύθι. Ο κύριος Πάνος Παπαδάκης μας είναι αγαπημένος φίλος, είναι δημοσιογράφος και συγγραφέας. Παρόλο που είχε σπουδάσει νομικά στο Παρίσι και στη Λιέγη, ευρωπαϊκό και κοινοτικό δίκαιο, αλλά όπως μας λέει συχνά ο παράφορος έρωτάς του είναι η δημοσιογραφία. Οπότε έχει δουλέψει σαν αρχισυντάκτης, δημοσιογράφος σε πολλά περιοδικά, σαν ραδιοφωνικός παραγωγός. Παράλληλα έχει εργαστεί ως μεταφραστής σε εκδοτικούς οίκους, όμως έχει ασχοληθεί επίσης με τη συγγραφή.
Δεν ξέρω γιατί γεννηθήκαμε σε μια μικρή στιγμή που αναβλύζει τεράστια αποθέματα χιλιάδων χρόνων. Ίσως γιατί η έκσταση της γαλήνης θεριεύει όλο και περισσότερο, στεγάζοντας αστήρευτη ενέργεια και εξοδεύοντας μεγάλα και αφάνταστα λόγια. Γιατί σίγουρα το χθες δεν θα μπορέσει ποτέ να γίνει αύριο. Και το αύριο δεν θα είναι ποτέ τώρα. Και είμαι ένας τσαρλατάνος, ένα ρομαντικό ξωτικό που φτύνει χολές και αλόκοτες φιλοσοφίες, γιατί είμαστε τόσο ανάξιοι να κρυφτούμε, σαν να ήρθαμε μόνο γι' αυτό. Και εγώ θέλω να κοιτώ εκείνο το χαμόγελο του παραδείσου που κρατάει αιώνες ενός λεπτού, σε ένα παροξισμό των αισθήσεων, σε μια κραυγή που δεν μπορεί να ακουστεί. Και η σιωπή της διαλύει και τους πιο εκοφαντικούς θορύβους. Κι ό,τι αντέχω σε βασανίζει, κι ας είναι τα βράδια μαγικά στολισμένα με φεγγαρόλουσθες θάλασσες. Πριν ξεκινήσουν οι απόψινοι ομιλητές μας, εγώ θα γίνω η φωνή μιας γυναίκας που βρίσκεται χιλιόμετρα μακριά, όμως η καρδιά της είναι εδώ μαζί μας. Γράφει η κυρία Ελένη Αρτεμίου Φωτιάδου. Με θερμούς χαιρετισμούς από την Κύπρο και με πολύ χαρά χαιρετίζω σήμερα την παρουσίαση της ποιητικής συλλογής «Η Συνουσία» του λογοτέχνη Πάνου Μυρμηγκίδη. Το καινούριο του βιβλίο αναδύει αθροιστικά μία ποιητική, αλλά και μία ανθρώπινη μέχρι τώρα πορεία, στην οποία ο ποιητής, με τρόπο και λόγο αυτοαναφορικό, καταθέτει με συμβολισμούς και ποιητικές αλληγορίες τα λάθη, τα πάθη, αλλά και τα όνειρα και τις ελπίδες που κυοφορεί συνέχεια. Μονόλογος εξομολογητικός ή διάλογος χωρίς να φαίνεται με απόλυτη ποιητική ευκρίνεια, ο σημαντικός άλλος. Είναι λες και αναδύεται μια αυτογνωσία και βαθιά συνειδητοποίηση μετά από βράχους, φουρτούνες, ναυάγια, αφιλόξενες στο τέλος αμμουδιές για τους ναυαγούς. Και εκεί ακριβώς ο ποιητής πρέπει να βρει τον τρόπο να ανάψει πάλι μια φωτιά. Μια φωτιά που πρώτα πρέπει να ζεστάνει τον ίδιο μέσα στο αλλεπάλληλο ψύχος του βίου και μετά να αποτελέσει και ένα σήμα για τους γύρω του, ότι αντέχει και συνεχίζει, μέσα από τις λέξεις, μέσα από τις σκέψεις, μέσα από τον επαναπροσδιορισμό της ίδιας της ζωής. Σε αυτή τη διαδρομή μιας επανάκαμψης, θα έλεγα, καθόλου ποιητικής, βαθιά συναισθηματικής, που αγγίζει παρυφές λυρισμού και εκβολές φιλοσοφίας, το ποιητικό υποκείμενο αναμετράται με τον εαυτό του, με το παιδί που δεν μπορεί να γεράσει μέσα του. Γράφει σχετικά. Μα δεν καταφέραμε να γεράσουμε και όλο μικραίνουμε στην καρδιά ενός αγνού παιδιού που τρελαίνεται μέρα με τη μέρα. Και ίσως γι' αυτό το φαινόμενο να ευθύνεται και η ίδια η ποίηση που κρατάει ανθυρή τη ματιά, μονίμως ενεργό το πάθος, σε υψηλή στάθμη πάντα τον αγώνα και την αγωνία, επίμονη την αναζήτηση. Επισημαίνει ο ποιητής. Και γράφουμε καταραμένους στίχους για όλα αυτά που ζητάμε, για τη μυσταγωγία της ομίχλης, που μας κρύβει, μα χάνεται σε κάθε ξύπνημα, τις αγωνίες και τα πάθη μας, ζωγραφισμένα πάνω σε μια πεταλούδα που ξεβάθει στο κάθε άγγιγμα. Να ταξιδέψει όμορφα το βιβλίο και να συσσωρεύει τα ανίποτα που στριμώχνονται κατά τον ποιητή μας. Το ηλιοβασίλεμα κρύβει πάντα ένα μυστικό, όπως καταγράφει ο Πάνος Μυρμηγκίδης. Γιατί αυτά τα μυστικά είναι που προκαλούν την ανατολή και την καινούργια μέρα. Και η ποίηση μπορεί να ρίχνει σκοτάδι και να μαζεύει χρώμα, μπορεί να χτίζει συναίσθημα και ελπίδα εκεί που καταραίουν οι προοπτικές. Η συνουσία είναι ένα γλυκό πικρό ταξίδι ποιητικών στοχασμών, αλλά η επίγευση στο τέλος
είναι ενδυναμωτική της ψυχής, αφού ο ποιητής ζητά να δυναμώσει μουσική για να φτιάξει το επόμενό του ποίημα. Πάνο Μυρμηγκίδη, με τέτοια βιβλία και τέτοιες ποιητικές αναζητήσεις, να χορεύεις μελωδικά στη ζωή και να προκαλείς και άλλους με λέξεις εγερτήρια να σε ακολουθήσουν. Καλοτάξιτο να είναι το βιβλίο. Η κυρία Φωτιάδου, η οποία έγραψε αυτό το υπέροχο κείμενο, γεννήθηκε στην Αμόχωστο, είναι επιθεωρήτρια δημοτικής εκπαίδευσης, ασχολείται με την πίεση και τη λογοτεχνία, έχει γράψει 23 βιβλία, 13 ποιητικές συλλογές και είναι καλλιτεχνική διευθύντρια του Διεθνούς Φεστιβάλ Ποίησης Λάρνακας. Το λόγο παίρνει η κυρία Αγγελική Σαράτη. Είσαι ένα ρομαντικό παιδί, Παναγιώτη, με αγνή και ονειροπόλα ψυχή που βρίσκει διέξοδο στην ποίηση και τη συγγραφή. Η γραφή σου είναι νεανική και συνάμα όριμη και μεστή από νόημα και συναίσθημα. Και είμαστε πολύ σαν και σένα, Παναγιώτη, που δεν θα γεράσει η ψυχή μας, αλλά αντίθετα, όσο τα χρόνια θα περνούν, θα γίνεται ακόμα πιο νέα και ονειροπόλα. Αυτή σου η τριλογία μου έδωσε το έναυσμα να αποτυπώσω τις σκέψεις που ακολουθούν, όλες εμπνευσμένες από το έργο σου. Η σιωπή των μικρών άστρων. Αλήθεια, είμαστε ποτέ ικανοποιημένοι με αυτά που έχουμε? Βρίσκει ποτέ ο άνθρωπος αυτό που ψάχνει? Αναρωτιέται ο ποιητής, κι εγώ κοντά σε αυτό. Τι είναι τελικά προτιμότερο, η άσκημη αλήθεια ή ένα ωρεοποιημένο ψέμα? Και ποιο από τα δύο είναι αυτό που μπορούμε να αντέξουμε, δίχως να φοβηθούμε τον ενδεχόμενο πόνο? Ο φόβος για το τέλος μας τυχιώνει από τις πρώτες στιγμές της ύπαρξής μας. Και είναι άραγε κάτι στιγμιαίο και άνευ ουσίας ή κάτι ξεχωριστό δίχως τέρμα? Ίσως αυτός ο φόβος είναι που μας οδηγεί στην υπερκαταναλωτική μανία και σε μια αέναη κίνηση προκειμένου να τον κρύψουμε καλά σε μια γωνιά, ώστε να μην έχει τη δύναμη να μας πονέσει και να μας ακινητοποιήσει. Και είναι πολλές οι σκιές με τις οποίες πρέπει να παλέψουμε. Κραυγές από το παρελθόν που ηχούν στο τώρα. Εκοφαντικός ο θόρυβός τους που δεν μας αφήνει να αναπολύσουμε τις στιγμές ευτυχίας που πέρασαν. Είναι, βλέπεις, και αυτή η αγχωτική προσμονή για όσα πρόκειται να συμβούν που δεν σε αφήνει να ησυχάσεις. Δεν υπάρχει πραγματική δυστυχία, λες, και έχεις δίκιο. Δεν είναι κι αυτή τίποτε άλλο από μια ευτυχία που δεν κατάφερε να πραγματοθεί, όπως ο ανεκπλήρωτος έρωτας. Και όποια θλίψη πέρασε, έχει μείνει βαθιά χαραγμένη στη μνήμη και είναι τόσο ισχυρή που υπερνικά και το πιο δυνατό φως. Πόσο απρόσμενα έρχεται ο έρωτας. Μας βρίσκει πολλές φορές απροετοίμαστους, ανέτοιμους. Πάντα όμως αποζητάμε μια ακόμη στιγμή, ένα ακόμη φιλί για να μας θυμίσει την αλήθεια του και να μας βγάλει παροδικά από τη μοναξιά που μας κατακλείζει σαν μια βασανιστική βροχή, όπως λες. Δεν μας αρκεί καμιά λιακάδα, θέλουμε κι άλλο. Τα λόγια σου φανερώνουν την απληστία μας, τη διαρκή επιθυμία μας για κάτι περισσότερο, κάτι ανώτερο. Και παλεύουμε με τον εαυτό μας με λύσα και ορμή, ψάχνοντας να βρούμε τον δρόμο και το σκοπό μας. Κι είναι ο χρόνος πραγματικά τόσο λίγος. Το σήμερα περνάει στιγμιαία, όπως γρήγορα έφυγε και το χτες και όσο σύντομα θα χαθεί το αύριο. Κι είναι αμέτρητες οι στιγμές που δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε ούτε τον ίδιο μας τον εαυτό, παρά μόνο τη σκιά του σε ένα μικρό χρόνο ηρεμίας και διάβγειας. Η νύχτα απειλητική μοιάζει, αλλά και σύμβουλος σωστός, όταν το σκοτάδι γίνεται φως και ο φόβος για λίγο δίνει τη θέση του στην ειδονή και στο όνειρο. Αλλά πώς να ονειρευτώ σε έναν κόσμο που οι άνθρωποι έχουν μάθει να κρύβονται μέσα στα τσιμεντένια καβούκια τους? Η συνουσία. Κάθε όμορφο ή άσχημο ναυάγιο είναι μοναδικό. Πόσο ταυτίζομαι με αυτή σου τη σκέψη, με αυτή σου την αλήθεια. Πόσες φορές αισθάνθηκα κι εγώ στα αλήθεια ότι τα άσχημα μου έδωσαν το ίδιο πολύτιμες εμπειρίες όσο και τα όμορφα. Χάρη σε αυτά μπορώ να πατάω στα πόδια μου ανάλαφρα, χωρίς να σέρνομαι και ένα αστμένο πάνω στα ερείπια. Γιατί κάθε ερείπιο έγινε θεμέλιο ισχυρό για την υπόλοιπη ζωή μου, όσο αντιφατικό κι αν αυτό φαντάζει. Και κάθε θλίψη μου έδωσε ευκαιρία για μελλοντική ευτυχία και με γέμισε δύναμη. Ωστόσο, κάποιες φορές ο πόνος ήταν καλά κρυμμένος,
σε μορφή ακίνδυνη και το βέλος του με πέτυχε. Για όλα μου τα λάθη με συγχωρώ και δεν κρύβομαι. Μέσα σε έναν στίχο αποτυπώνει στο υπέρτατο βήμα προς την αυτογνωσία. Κι είναι ο δρόμος προς αυτήν πιο εύκολος, αν αντιληφθώ τα σφάλματά μου και έπειτα μου δώσω άφεση γι' αυτά. Και μοιάζει η ζωή με έναν χορό που δεν έτυχε να μάθω. Θα σηκωθώ όμως να τον χορέψω, γνωρίζοντας ότι πολλές θα είναι οι φορές που θα χάσω τα βήματα, αλλά και εκείνες που θα παραπατήσω. Θα προσπαθήσω όμως να κρατήσω τον ρυθμό, κάνοντας το επόμενό μου πάτημα πιο στέρεο και αποφασιστικό. Ακόμη και ο πιο μακρινός στόχος γίνεται λιγότερο τρομακτικός και εξωπραγματικός όταν τον εξετάσεις από άλλη οπτική γωνία. Ίσως τότε να καταλάβεις ότι ένα μέρος του είναι ασυνείδητα εκπληρωμένο. Πάβει κάτι να φαντάζει μακρινό όταν νοερά το πλησιάσουμε, εκμηδενίζοντας την απόσταση. Η συνουσία είναι ένα έργο που εστιάζει στη σχετικότητα των ενιών. Το όμορφο γίνεται πολλές φορές άσχημο και το λυπηρό μεταβάλλεται σε ευχάριστο. Βρίσκεται σε απόλυτο συντέργιασμα με το ευμετάβλητο των συναισθημάτων. Η χαρά γίνεται κάποιες στιγμές λύπη και η στεναχώρια μετουσιώνεται σε ευδαιμονία. Η γραφή σου είναι συνειρμική και διανθισμένη με οπτικοακουστικές εικόνες αλλά και ως κριτικές, με αποτέλεσμα να ενεργοποιεί όλες τις αισθήσεις του αναγνώστη. Εικόνες, ήχοι και μυρωδιές προσδίδουν παραστατικότητα και λυρισμό στο έργο, αφήνοντας το δέκτη με μια γλυκιά προσμονή. Στην εποχή της αρμονίας. Είναι το επιστέγασμα αυτής της τριλογίας. Εδώ, Παναγιώτη, εκφράζεις με λιτό και περιεκτικό τρόπο τη σκέψη πολλών ανθρώπων. Προσωπικά, βρίσκομαι σε αυτό το σημείο στην απόλυτη ταύτιση μαζί σου και θα στο εξηγήσω. Όταν ήμασταν νέοι, οι περισσότεροι από εμάς, αν όχι όλοι, είχαμε επιλέξει να έχουμε κάποιους φίλους. Μαζί τους μοιραστήκαμε αμέτρητες στιγμές, κουβέντες, όνειρα. Με την πάροδο του χρόνου όμως, άλλαξαν κι αυτοί, αλλάξαμε κι εμείς. Σε σημείο που πολλές φορές αν τύχει και βρεθούμε, θα διαπιστώσουμε πως δεν μπορούμε πια να τους καταλάβουμε, αλλά ούτε και εκείνοι να καταλάβουν εμάς. Μεγαλώσαμε, βλέπεις. Άλλαξαν τα ενδιαφέροντά μας, γνωρίσαμε άλλους ανθρώπους και αποκτήσαμε διαφορετικές εμπειρίες. Συνεπώς, διαμορφώσαμε και ξεχωριστή προσωπικότητα ο καθένας. Αρχίσαμε και κάποιοι από εμάς να θυμίζουμε το τέλει μας. Ισχύει αυτό, Παναγιώτη. Υπάρχει όμως κάτι μαγικό, και είναι αυτό που μας ενώνει για πάντα με αυτούς. Η αγάπη που δεν αλλοιώνεται με τα χρόνια, γιατί δημιουργήθηκε αγνά και άβολα κατά τη διάρκεια των νεανικών μας χρόνων και δεν βασίστηκε σε συμφέροντα ή υποχωρήσεις, όπως πολλές ίσως από τις μετέπειτα συναναστροφές μας. Τότε ήμασταν απλά ο αυθόρμητος εαυτός μας, που μοιραζόταν τα όνειρά του, όνειρα δίχως τέρμα, όνειρα που τώρα έδωσαν τη θέση του στην πραγματικότητα. Λογικό επακόλουθο, ωστόσο, της οριμότητας. Νομίζω πως και αυτή εδώ η τριλογία αποτυπώνει ακριβώς αυτό το πέρασμα. Από την νεανική ηλικία του ονείρου, της αέναης κίνησης και της αγχώδους προσμονής, στην οριμότητα και τη συνειδητοποίηση του πραγματικού και του εφικτού. Βγαίνουμε από τη γλυκιά συνειδησία της νεότητας και μπαίνουμε στις εσωτερές μας πραγματικότητες. Αξιοποιούμε το παρελθόν, ζούμε την κάθε στιγμή χωρίς να μετανιώνουμε, τι νόημα θα είχε άλλωστε, και χτίζουμε το μέλλον χωρίς φυσικά να ξέρουμε το τέλος στο παραμύθι μας. Χωρίς καμία πρόβλεψη. Αυτό δεν είναι άλλωστε που κρατάει αμύωτο το ενδιαφέρον. Παναγιώτη μου, σε ευχαριστώ από την καρδιά μου που με επέλεξες να μιλήσω για το έργο σου. Πιο πολύ όμως ευχαριστώ που μου έδωσες την ευκαιρία να το διαβάσω και να ταξιδέψω μαζί του. Σου εύχομαι να έχει την ανταπόκριση που του αξίζει. Οι ανάσες βαριές, τα βλέμματα αλόκοτα και εμείς τρεκλίζουμε στο τίποτα που μας αγινεύει ακόμα μια βραδιά με τόσες ελπίδες που αργοπεθαίνουν σε μια πηγή. Μα αν ο έρωτας μας πάει μπροστά, γιατί να σέρνουμε ξανά από την αρχή? Δεν υπάρχει πραγματική δυστυχία, παρά μόνο βιώματα από αγάπες μισές. Ανεκπλήρωτα πάθη, που ίσως να κλαίνε γιατί δεν θα μπορέσουν ποτέ να χαμογελάσουν μέσα σε μια ουράνια ευτυχία
και αγαπήσαμε σε μια φυλακή. Μα πες μου, τι θα γινόταν αν βγαίναμε στου ήλιου την πνοή? Κι αν μαραθώ κάποια μέρα και φύγω μακριά και εξανεμιστώ σε ένα κομίτι από σιωπή, μη λυπάσαι, καρδιά μου. Κοίτα εσύ να ανθίζεις τη γη. Ο κύριος Πάνος Παπαδάκης έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Μόλις έλεγα, γράφεις πάρα πολύ ωραία. Ακούστε, ο Πάνος γράφει πολύ διαφορετικά. Ο Πάνος δεν είναι δύσκολος ποιητής, είναι το to the point. Θα ήθελα όμως να σας πάω λίγο πίσω με τη μηχανή του χρόνου μας, γιατί έτσι γνώρισα τον Πάνο, μέσα από το μικροφίλι. Τα μικροφίλι ήταν ένα εξαιρετικό, πάλι μικρό βιβλίο, το οποίο, ξέρετε, less is more, λένε οι Άγγλοι. Όσο λιγότερα λέμε και γράφουμε, τόσο πιο ουσιώδεις είμαστε και τόσο πιο πλούσιοι στις σκέψεις τις οποίες προσπαθούμε να μεταδώσουμε μέσω της γραφής μας. Εντάξει. Ήταν λοιπόν το Σωτήριο έτος 2017. Τότε ήμουν με κάποια συνάδελφο, τη συγγραφέα δηλαδή, και εκείνη, ομότεχνη λέμε, είχε μια αντάνα από βιβλία. Θυμάμαι αυτά τα βιβλία, ξέρετε, δεν θέλω να φανεί λίγο αρνητικό ότι ηρωνεύομαι. Αυτά τα βιβλία που είναι από 800 σελίδες ο καθένα, ζυγίζουν 150 κιλά, δεν μπαίνουν ποτέ στη τσάντα μέσα, ούτε δεν διαβάζει ποτέ κανείς. Είναι αυτά συνήθως που έχουν εξώφυλλο μια πλάτη. Γυναικεία, δεν ξέρω γιατί. Αλλά όχι όλα. Μην παρεξηγήσει κάποιο συγγραφέα, υπάρχουν βιβλία που είναι πλάτη και αξίζουν. Και τότε μου λέει αυτή η κοπέλα, η συγγραφέα, μου λέει: λοιπόν, άκου, κρατάω αυτό. Μου πετάει το βιβλίο του πάνω, μου λέει: αυτό πάρ' το εσύ. Οκ, λέω. Τότε θυμήθηκα το ρητό, δεν ξέρω ποιος το έχει πει, τα δικά σκουπίδια δικός μου θησαυρός. Το λέγε για τον έρωτα. Μπράβο. Παίρνω λοιπόν το βιβλίο του πάνω, εφόσον αυτό μου άφησε μόνο το ανθρώπου, τα άλλα τα κράτησε για εκείνη τα μεγάλα των 800.000 σελίδων. Και λέω: για κάτσε εδώ, λέω, εδώ πέρα έχει κάτι, έχει μεδούλη, έχει νόημα, έχει ουσία. Μη τον αναγνώστη λοιπόν ο Πάνος, ο Νεμικίδης, και ξέρετε, οι μύσεις δεν κρατάνε πάρα πολύ. Και τα όμορφα πρέπει να λέγονται με λίγα λόγια. Πιάνω το βιβλίο, λέω τότε στον κύριο Πίτερ Τάμας, τον φωτογράφο και εκδότη του Book Society, του λέω: αυτός ο άνθρωπος είναι φοβερός. Μας μοιεί στον κόσμο του, σε ένα παράλληλο σύμπαν, μιλάει για την αγάπη, τον έρωτα, το χαμό, τον πόνο. Επίσης, σκέφτηκα ότι αν ήταν σκηνοθέτης, θα ήταν David Lynch. Αρέσει ή δεν αρέσει. Αλλά όπως ο David Lynch έχει κάτι το μυστηριώδες στις ταινίες, έτσι και ο Πάνος γράφει με έναν τρόπο μυστηριακό. Όχι παράξενο, μυστηριακό. Μη τον αναγνώστη στην ζωή, όπως τη ζωή την βλέπει ο ίδιος. Η ουσία, το να είναι κάποιος λιτός σε αυτά που γράφει, είναι ο μεγαλύτερος πλούτος και αυτό κάνει ένα έργο διαχρονικό. Αυτά λοιπόν τα ίδια στοιχεία βρήκα και στην ουσία. Ένα έργο μικρό κατά τα φαινόμενα, μεγάλο στην ουσία του. Θα ήθελα να πω επίσης ότι είναι πάρα πολύ τυχερός, γιατί είναι και σε μια οικογένεια που, ξέρετε, η οικογένεια παίζει μεγάλο ρόλο στο τι θα γίνουμε στο μέλλον και το πόσο, αν γίνουμε συγγραφείς, και το πόσο καλοί συγγραφείς θα γίνουμε. Άλλοι έχουν την οικογένεια εναντίον τους και γίνονται συγγραφείς. Άλλοι έχουν την οικογένεια μαζί τους. Ο Πάνος έχει την οικογένεια μαζί του. Το παπά και τη μαμά, η Λίτσα Νιακάκου, την οποία την ξέρω και πολύ πολύ προσωπικά πλέον, έχει κάνει αγώνα. Ξέρετε, έχει κάνει αγώνα όχι για να επικοινωνήσει το έργο του γιού της, αλλά για να δείξει το αυτονόητο. Πάνω η γραφή σου είναι πραγματικά μοναδική. Αυτό σου έλεγα πριν, χωρίς μικρόφωνο. Και από τις παράξενες γιορτές πάμε στα μυστηριώδη μικροφίλ και τα μυστηριώδη μικροφίλ. Προσγειωνόμαστε στην ουσία. Ένα βιβλίο το οποίο μπορεί να το διαβάσει κάποιος ενήλικας και κάποιος νέος. Δεν είναι μια κουραστική ποίηση. Επίσης δεν είναι μόνο ποίηση, είναι και διηγήματα. Τις ιστορίες του, όταν τις διαβάσετε, αν τις διαβάσετε, όσοι το ξέρουν, έχουν να πούν κάτι. Κάτι ξεχωριστό στον καθένα από εμάς και στην καθεμία από εμάς.
καλό ταξίδο, πιστεύω σε σένα. Πίστευα ακόμα και πριν σε γνωρίσω, σε γνώρισα μέσα από τα βιβλία σου. Σε ευχαριστώ και σε ευχαριστούμε πολύ. Πρέπει να μιλήσει τώρα ο κύριος Πάνος Μερμικίδης. Είσαι καλυμμένος. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον εκδοτικό μου οίκο, την Μαρία Τικοκουβίνου, τη Διευθύντρια των Δημοσίων Σχέσεων, γιατί χωρίς αυτήν τώρα δεν θα ήμασταν εδώ πέρα. Τους ομιλητές, την Αγγελική Σαράντη, το Πάνο το Παπαδάκη, που μιλήσαμε για μένα, με συγκίνησανε. Την Κυριακή Αντιπολίκα, που κάνει το συντονισμό, και το Χρήστο το Καραπατσάρα με την φοβερή θεατρική του επαγγελία. Για το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο κρύβει μέσα του όλα μου τα νιάτα. Ξεκίνησα να το γράφω όταν ήμουν 26, τελείωσε όταν ήμουν 35, με πολλές παύσεις, έχει κάνει διάμεσα. Τώρα και άρχισε να βγει. Γιατί όταν ήμουν 35, δεν ξέρω, κάτι με είχε πιάσει, νόμιζα ότι δεν θα μεγαλώσω ποτέ. Όταν ήμουν πάντα νέος. Λες και ήμουν κανένα σεξογίνος από κάποια άλλη γαλαξία, που οι άνθρωποι δεν μεγαλώνουν. Τα χρόνια πέρασαν βέβαια. Αυτό μεταφράστηκε σε 9 χρόνια περίπου αργοπορίας. Βγήκε, είμαι πολύ χαρούμενος, ήθελα πάρα πολύ να βγει αυτό το βιβλίο. Αυτά, πρώτη φορά μιλάω τόσο πολύ σε παρουσίαση. Και σας ευχαριστώ όλους και πάλι. Και για να θυμηθώ και τα νιάτα μου, τότε που είχα και εγώ μια ροκ μπάντα, ας πούμε ότι όλα αυτά που γίνεται σήμερα είναι μια ποιητική συναυλία που πρέπει κάπως να κλείσει αυτή η ποιητική συναυλία. Η θέση θα μείνει αδιανή. Η μουσική θα παίζει ακόμα. Γιατί το μικρό ξέγνιαστο κορίτσι μεγάλωσε. Μα δεν σταμάτησε να ονειρεύεται αυτή τη γιορτή. Οι άπειρες αγωνίες που την περικλείουν γίνονται αγάπη. Ένας βαθύς πόνος για το άγνωστο. Μια φωτεινή σκιά που ζητά τη λύτρωση μέσα από γκρεμνούς και ομόκεντρες καρδιές. Κι αν οι σκέψεις γερνούν, μένουν πάντα εκεί, σε αυτή τη συναυλία, που η κάθε οργή γίνεται συμπόνια και η λύτρωση μια μεγάλη φυγή. Ήρθες απρόσμενα μέσα από καπνούς, υγρά ναυάγια από ζήθο και μουσική, φρικαλές απώλειες που δεν αντέχουν να νοσταλγούν. Ήρθες ανέλπιδα, σαν απέλπιδα προσπάθεια για το εφικτό. Και το μικρό κορίτσι θα υπάρχει μοναδικό και χαρούμενο και η συναυλία δεν θα τελειώνει ποτέ. Και θα έρθεις πάλι να μου θυμίσεις την αλήθεια, να μην αφεθώ εξόριστος σε μια χαμένη γη. Θα κλείσω τη βραδιά με κάτι που θέλω εγώ να πω σε εσάς, εγώ προσωπικά. Ξέρω πως όλοι φεύγοντας από εδώ λίγο αργότερα, κρατώντας στα χέρια σας το βιβλίο του Πάνου, θα έχετε πάρει μαζί σας ένα μικρό κομμάτι από τη δύναμη του. Η δύναμη του Πάνου είναι συγκεκριμένη. Είναι η δύναμη του συνεχίζω να παλεύω σε έναν αβέβαιο κόσμο.
Είναι η δύναμη του κρατώ μέσα μου, το πάθος και την ευαισθησία που κυλούσε στο αίμα όλων μας και όχι πολλά χρόνια πριν, μόλις στην παιδική μας ηλικία και στην εφηβεία μας. Τότε που βιώναμε όλα τα συναισθήματα τόσο έντονα, λες και είχαν μια άλλη διάσταση σε σχέση με το τώρα. Τότε που πιστεύαμε ότι όλα είναι πιθανά, πριν καταβροχθήσει το ρομαντισμό μας η ενήλικη λογική μας. Η αλήθεια όμως είναι πως ναι, όλα είναι πιθανά, το φωνάζει ο Πάνος μέσα από τη γραφή του, το πιστεύει, το μόνο που μας μένει είναι να το πιστέψουμε κι εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.